Άντε, κατεβαίνετε. Σιγά, να δούμε. Δεν πάει άλλο παρή. Αναμπέλ. Αμίγδαλα. Δεν πάει άλλο μαλάκα. Στάσου να πω. Δεν θέλω αμίγδαλα. Αμίγδαλα. Δεν με περιμένει γιατί. Δεν θέλω αμίγδαλα. Έλα να μπορεί να δουλεί. Έφυγε το παλί μπροστά σαν μάτσα. Έλα μου. Και το τσιγάρο πότε. Πετάω. Έλα μου. Δεν θέλω αμίγδαλα. Έλα μου να σου πω κάτι. Αναμπέλ! Μη φεύγεις! Δεν μπορώ χωρίς εσένα! Δεν πάμε που στην ιδέα, δεν πάμε που στην ιδέα. Ούτε και εγώ! Μόνο εσένα θέλω! Αναμπέλ! Αμίγδαλα! Έρχεται να πατησά. Θα σε λειψίσεις. Περίμενε! Δεν μπορώ να τρέχω! Έχει πιάσει ο διαβήτης! Δεν σου κάθομαι. Έλα μου σε θέλω μωρή τρελή! Δεν σου κάθομαι! Έχουμε περάσει τόσα βράδια! Τόσες νύχτες! Περίμενε! Γαμώ το τσιγάρο! Το φύγουμε! Πρέπει να ξεκουραστώ, δεν μπορώ να τρέχω! Τον αγαπώ, τον αγαπώ, τον αγαπώ. Πλάκα έκανα. Αναμπέλ! Έλα εδώ σε παρακαλώ! Έλα μου να φύγω, μην τρέχω! Δεν έρχομαι. Άστε με. Δεν μπορώ να περιμένω, έλα εδώ! Δεν με συνδέω. Είσαι τόσο μακριά! Σβήσε το τσιγάρο και έλα εδώ, μωρή τζέντριλι! Και εσύ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, Αναμπέλ. Ξέρεις ότι σ' αγαπάω. Το ξέρει όλος ο κόσμος. Δεν θέλω. Είσαι το τέλος. Έχουμε το Βασιλάκι. Γιατί μπήκε αυτό το καρπέκι. Το γνώρισα στο Facebook. Τη τεχνολογία μου μέσα. Τσάμπα το γύρισα. Τόσα όνειρα κάνα μαζί. Εγώ θέλω να με λες Βασιλάκι. Ναι, αλλά πήραμε σπίτι. Πήραμε μπιζουτιέρα. Και την πήραμε. Γιατί μου αφήνεις. Έχω ψαλίδα, το ξέρεις. Να σου χέσω μόλι ψαλιά στην ψαλίδα. Δηλαδή το μόνο που σε νοιάζει είναι η ψαλίδα και όχι το δεσπέσιο κορμί μου. Και σ' αρέσει ο Βαγγελάκης! Ο Βασιλάκης δεν χάζει, δεν έχει τρίχες. Εγώ θα τον κάνω άντρα. Γι' αυτός δικός μας είναι. Το Βασιλάκι του σουβλατζή. Α, και το σουβλατζί για να τρως μωρή χοντρή. Να πάρεις κιλά και μετά να έρθεις σε μένα να μου λες. Πάλι πήρα κιλά και θέλω να κάνω δίαιτα. Φαινιά.